Υλικό υπολογιστών. Μητρική πλακέτα. Ξεκινάμε με τα βασικά χαρακτηριστικά στοιχεία της μητρικής πλακέτας. Η μητρική πλακέτα είναι η κύρια πλακέτα που συνδέει και επιτρέπει την επικοινωνία μεταξύ των διαφόρων υποσυστημάτων του υπολογιστή. Διαθέτει διάφορες θύρες και υποδοχές για τη σύνδεση των κύριων συστατικών του υπολογιστή, όπως είναι ο επεξεργαστής, το μυαλό του υπολογιστή μας, η μνήμη RAM, μνήμη τυχαίας και γρήγορης προσπέλασης, οι κάρτες γραφικών που είναι υπεύθυνες για την εικόνα που λαμβάνουμε, η σκληρή δίσκη, μόνιμα αποθηκευτικά μέσα, οι οπτικές μονάδες, οι USB συσκευές και άλλα. Η μητρική πλακέτα διαχειρίζεται εκτός από τη σύνδεση και την επικοινωνία μεταξύ των διαφόρων υποσυστημάτων του υπολογιστή, καθώς επίσης και τη μεταφορά δεδομένων μεταξύ του επεξεργαστή και της μνήμης RAM, της κάρτας γραφικών και των συσκευών αποθήκευσης. Οι μητρικές πλακέτες διαθέτουν υποδοχές για την τοποθέτηση επεκτατικών καρτών, όπως κάρτες γραφικών, κάρτες ήχου, κάρτες δικτύου και άλλες, προκειμένου να επεκτείνουν τις λειτουργίες του υπολογιστή μας. Μία επιπλέον δυνατότητα που έχουν είναι να παρέχουν την διαχείριση της ενέργειας και της ψήξης στις συνδεδεμένες συσκευές που απαρτίζουν το υπολογιστικό μας σύστημα. Οι μητρικές πλακέτες επιπλέον διακρίνονται από διαφορετικά μεγέθη και μορφές, όπως είναι η ATX, η Micro ATX και η Mini ITX. Η επιλογή του μεγέθους εξαρτάται από το περίβλημα του υπολογιστή και τις ανάγκες του χρήστη για επέκταση. Η μητρική πλακέτα πρέπει να είναι συμβατή με τον επεξεργαστή. Πολλές μητρικές πλακέτες υποστηρίζουν μια σειρά από διαφορετικούς επεξεργαστές. Ένα επίσης σημαντικό στοιχείο που βρίσκεται τοποθετημένο πάνω στη μητρική πλακέτα είναι και το chipset. Το chipset είναι ένα σύνολο ηλεκτρονικών εξαρτημάτων που είναι ενσωματωμένα στη μητρική πλακέτα του υπολογιστή. Το chipset εκτελεί διάφορες λειτουργίες που επηρεάζουν τη λειτουργία και την απόδοση του υπολογιστή. Οι βασικές λειτουργίες του chipset είναι οι ακόλουθες. Διαχειρίζεται την επικοινωνία μεταξύ του επεξεργαστή και της μνήμης RAM. Αυτό περιλαμβάνει τη ρύθμιση του ρυθμού δεδομένων, καθώς επίσης και τη διαχείριση εντολών μνήμης. Το chipset παρέχει την υποστήριξη για διάφορες περιφερειακές συσκευές που συνδέονται με την μητρική πλακέτα, όπως οι κάρτες γραφικών και η σκληρή δίσκη. Ορισμένα chipset παρέχουν επιπλέον δυνατότητες διαχείρισης της ενέργειας και της ψήξης, όπως ο έλεγχος της τάσης και της θερμοκρασίας των εξαρτημάτων του υπολογιστή μας. Η μητρική πλακέτα και ο διάβλος επικοινωνίας. Ο διάβλος της μητρικής πλακέτας είναι ένα σύνολο από ηλεκτρικές διασυνδέσεις που επιτρέπουν τη μεταφορά δεδομένων μεταξύ των διαφόρων εξαρτημάτων του υπολογιστή. Οι κύριοι διάβλοι επικοινωνίας περιλαμβάνουν το Front-Side Bus ή αλλιώς FSB. Αυτοί οι διάβλοι χρησιμοποιούνται για την επικοινωνία μεταξύ του επεξεργαστή και της μνήμης RAM, καθώς και για την επικοινωνία με άλλα εσωτερικά εξαρτήματα. Το PCI Express ή αλλιώς απλώς PCI. Ο PCI ή PCI κύριος διάβλος για τη σύνδεση των καρτών επέκτασης, όπως είναι οι κάρτες γραφικών, οι κάρτες δικτύου, οι κάρτες ήχου. Παρέχουν υψηλές ταχύτητες μεταφοράς δεδομένων. Το Serial LATA ή αλλιώς SATA είναι ο διάβλος που χρησιμοποιείται για τη σύνδεση σκληρών δίσκων τεχνολογίας HDD ή SSD, καθώς και άλλων συσκευών αποθήκευσης. Τα DIMM Slots Dual Inline Memory Module
είναι οι υποδοχές DIMM που χρησιμοποιούνται για την εγκατάσταση της μνήμης RAM στην μητρική πλακέτα και επιτρέπουν τη μεταφορά δεδομένων από και προς τη μνήμη. Η μητρική πλακέτα διαθέτει και πυκνοτές. Οι πυκνοτές είναι σημαντικά εξαρτήματα που βρίσκονται τοποθετημένοι πάνω στη μητρική πλακέτα και έχουν διάφορους ρόλους στη λειτουργία του συστήματος. Ας δούμε πώς συνδέονται οι πυκνοτές με τη μητρική πλακέτα και ποιος είναι ο ρόλος τους. Ας ξεκινήσουμε με το ρόλο των πυκνοτών, οι οποίοι αποθηκεύουν ηλεκτρική ενέργεια και την αποδίδουν όταν αυτή απαιτείται. Αυτό τους επιτρέπει να λειτουργούν ως φίλτρα και να διατηρούν σταθερή την τάση τροφοδοσίας, καθώς επίσης και να προστατεύουν τις ευαίσθητες ηλεκτρονικές συσκευές από αιχμές και διακυμάνσεις τάσης. Όσον αφορά την περιοχή τοποθέτησής τους, συνήθως βρίσκονται κοντά σε ηλεκτρονικά εξαρτήματα που απαιτούν σταθερή τάση τροφοδοσίας, όπως είναι ο επεξεργαστής, η μνήμη RAM και οι κάρτες γραφικών. Η μητρική πλακέτα και το τρανζίστορ. Τα τρανζίστορ αποτελούν και αυτά είναι από τα βασικά ηλεκτρονικά εξαρτήματα που συναντώνται πάνω στη μητρική πλακέτα. Είναι υπεύθυνα για να ελέγχουν τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος μέσα στο σύστημα. Αυτό μπορεί να συμπεριλαμβάνει την ενεργοποίηση ή την απενεργοποίηση του ρεύματος σε διάφορα εξαρτήματα, την ενίσχυση ηλεκτρονικών σημάτων ή ακόμα και την αλλαγή τους. Στη μητρική πλακέτα, τα τρανζίστορ συχνά χρησιμοποιούνται για τη διαχείριση του σήματος. Επίσης ελέγχουν την ενέργεια που παρέχεται στους διάφορους διακόπτες του συστήματος και τη σωστή λειτουργία των επεξεργαστών και των άλλων εξαρτημάτων. Τα τρανζίστορ είναι συχνά ενσωματωμένα σε μικροεπεξεργαστές, ενισχυτές ή άλλα εξαρτήματα της μητρικής πλακέτας που απαιτούν ακριβή έλεγχο της ροής του ηλεκτρικού ρεύματος. Σε έναν σύντομο επίλογο θα λέγαμε ότι η μητρική πλακέτα αποτελεί τον κρίκο, το νευρικό σύστημα που συνδέει τα διάφορα εξαρτήματα του υπολογιστικού μας συστήματος. Ο στόχος της είναι η ομαλή και επιτυχημένη λειτουργία του υπολογιστή μας προς όφελος των χρηστών.